τον κύριο Γεώργιο Τάσου στην Ξυλοφάγου, Διεθνές Φεστιβάλ Μεγάλης Πατάτας. Πότε, από σήμερα, πότε κύριε Τάσου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε ένα και στους τηλεθεατές μας και ευχαριστώ που με καλέσατε για να πούμε κάτι για το διήμερο φεστιβάλ. Ξεκινούμε αύριο το βράδυ και θα τελειώσουμε την Παρασκευή στα ξημερώματα. Είναι δύο μέρες χαράς, γιορτής, έκθεσης γεωργικής, συγκροτήματα ντόπια και ξένα. Έχουμε οργανώσει ένα πλούσιο πρόγραμμα για να επισκεφτούν την κοινότητα, να δουν και τη Μεγάλη Πατάτα, αλλά ταυτόχρονα να γιορτάσουμε όλοι μαζί έναν γεγονός το οποίο είχε διακοπεί για 3 χρόνια μετά από το κορονοϊό και επανερχόμαστε φέτος δρυμύτεροι και πιο οργανωμένοι σε όλα τα πεδία δράσης. Εδώ αυτά τα τρακτέρ χωρίς τροχούς, γιατί τα θέλετε? Αυτό το τρακτέρ είναι η ιστορία. Και να δεις τι προοδευτικός άνθρωπος υπήρχε στο Ξυλοφάγου ήταν το 1932. Α, είναι δικό, δηλαδή είναι δικό σας αυτό το τρακτέρ? Όχι δικό μας, κάποιου συγχωριανού, μάλλον σε εγγόνια έχει καταλήξει αυτό το τρακτέρ. Ήταν μεταλλική τροχή, μετά μπήκε το ελαστικό. Ακριβώς, αυτό το τρακτέρ αγοράστηκε το 1932 από κάποιον κάτοικο της Ξυλοφάγου, κύριο Χρήστου, ο οποίος βλέπετε πόσον σκέφτηκε και προχώρησε τότε το 32 να έχει τρακτέρ στην Ξυλοφάγου. Ήταν το πρώτο τρακτέρ που ήρθε στην Κύπρο αυτό. Για τις πατάτες φαντάζομαι δεν έφερε. Για όλες τις γεωργίες ασχολείς, αλλά τότε πατάτες είναι το κύριο επάγγελμα και τότε και σήμερα. Μάλιστα. Και πάτε για βιβλίο ρεκόρ Γκίνες, τι στόχο έχετε βάλει δηλαδή? Κοιτάξτε να σας πω, έχουμε βάλει ένα στόχο να καταρρύψουμε το ρεκόρ Γκίνες. Όμως, αυτή τη στιγμή τον κύριε Σίτε, την τελευταία στιγμή μας ζητά επιπρόσθετα στοιχεία και επιπρόσθετες κατασκευές για τις οποίες εμείς δεν είχαμε προβλέψει. Δηλαδή, πείτε μου τι θέλετε να κάνετε. Να τηγανίσουμε μία τηγανιά πατάτες 700 κιλά, γιατί αυτή τη στιγμή τον Γκίνες στην τηγανιά πατάτες το έχει στις Ινδίες κάποια περιοχή, το οποίο δεν θυμάμαι τώρα, η οποία έχει τηγανίσει τότε 659 κιλά πατάτες. Και τι θέλει το βιβλίο? Το βιβλίο θέλει τώρα, μας έδωκε time limit. Ενώ όταν διαπραγματεύομαστε, δεν μας σημαίνει ότι σε 2 ώρες θέλω να καλύψετε αυτόν τον στόχο. Και οι προετοιμασίες που κάναμε εμείς ήταν διαφορετικές. Τώρα προσθέτουμε προετοιμασίες για να τα καταφέρουμε. Άρα μέσα σε 2 ώρες πρέπει να τηγανίσετε 700 τόνους πατάτες, πόσο? 700 κιλά. Α, 700 κιλά, 700 τόνοι. 700 κιλά, δηλαδή θα βάλετε περισσότερα τηγάνια, τι θα κάνετε? Τώρα αυτή τη στιγμή αυτό προσπαθούμε, ναι. Να βάλετε περισσότερα τηγάνια. Ναι, ελπίζω να τα καταφέρουμε. Και θα είναι εκεί εκπρόσωπος του βιβλίου. Θα υπάρχει εκπρόσωπος βεβαίως, ο οποίος έρχεται από την Αγγλία, ειδικά για αυτόν τον σκοπό. Έρχεται σήμερα ξημερώματα και φεύγει στις 8. Και θα υπάρχει ειδικό χώρο όπου θα ζυγιστούν αυτές οι πατάτες, ναι, πώς θα δούμε? Ναι, όπως το λέτε, πολύ σωστά το λέτε, διότι εφόσον τελειώσουμε την όλη διαδικασία, διότι αυτοί θέλουν τις πατάτες να τις τηγανίσουμε, αλλά θα μπουν και θα ζυγιστούν χωρίς αλάτι, χωρίς οτιδήποτε άλλο επιπρόσθετο προϊόν. Εκείνο που εμείς προσπαθούμε τώρα είναι αυτό που λέτε, να αυξήσουμε τα καζάνια μας με την ελπίδα και την ευχή να τα καταφέρουμε. 700 κιλά, ναι. Εάν δεν τα καταφέρουμε και η προσπάθεια εκτιμείται. Δηλαδή θα τα τηγανίζετε, θα τις βάζετε σε ένα χώρο που υπάρχει ζυγαριά για να ζυγιστούν? Ναι, ναι, όχι, θα μπουν οι πατάτες όλες στο συγκεκριμένο χώρο. Ναι. Και όταν και εφόσον πιστέψουμε εμείς ότι καλύψαμε το στόχο, θα σταματήσουμε και θα φωνάξουμε του Γκίνες να το μετρήσει. Μάλιστα. Και μετά θα δώσετε τις πατάτες να τις φάει ο κόσμος, φαντάζομαι. Εάν δεν τις φάνε τις πατάτες, κάνουμε το παιχνίδι πάλι. Α, πρέπει να τις φάμε κιόλας. Αυτό είναι το πρόβλημα μας το μεγάλο. Το ένα είναι να τις παράξεις και το άλλο είναι να τις φας. Πολλά τα προβλήματα. Πολλά τα προβλήματα. Ναι. Δεν υπολογίσαμε αυτές τις λεπτομέρειες στο προγραμματισμό μας, αλλά αισιοδοξούμε να τα καταφέρουμε. Και αν ακόμα δεν τα καταφέρουμε, δηλαδή, θα τηγανίσουμε. Πρέπει να βρείτε τώρα τηγάνια, λάδι, να βρείτε να τα τηγανίσετε. Μας το έχει δώσει η δωρεάν η Αμβροσία. Δεν κάνω διαφήμιση. Και να ουσιαστικά να τηγανιστούν και στις 2 ώρες να φαγωθούν οι πατάτες. Ναι, ακριβώς. Είναι ένα πρόβλημα γι' αυτό. Τώρα δεν ξέρω πόσα κιλά πατάτα μπορεί να φάει ένας άνθρωπος. 1 κιλό το τρώμε, είναι δύσκολο. Αν πεινάς θα το φας. Συνεπώς θέλετε πάνω από 700-800 άτομα για να τρέξουν. 1.000 άτομα να μοιραστούν οι πατάτες για φαγώσεις. Και πώς θα συνδυάσετε την πατάτα? Τι εννοείτε πως θα τη συνδυάσω? Μόνο πατάτες θα υπάρχουν ή θα υπάρχει κάτι άλλο? Όχι, όχι, ναι. Όχι. Δίπλα ναι. Θα λειτουργεί κανονικά μπουφέ που θα έχει και 8 κλέφτικο, σουβλάκια,
θα υπάρχουν χοντό και όλα τα εδέσματα θα υπάρχουν. Ο καθένας να μπορεί να αγοράσει. Έχουμε είσοδο 5 ευρώ για τις δύο βραδιές. Και όποιος θέλει να έρθει να ακούσει οτιδήποτε, να παρακολουθήσει το πρόγραμμα μας, να ακούσει τους διάφορους τραγουδιστές και ούτω καθεξής. Δεύτερη Κυριακή έχουμε την Έλλην Κοκκίνου. Την πρώτη έχουμε τον Εύρο Αντωνίου. Και προσπαθούμε με ένα πλούσιο πρόγραμμα, σας είπα. Συνεπώς η Τηγανιά είναι αύριο, μου είπατε, η Τηγανιά. Δεν έχω ακούσει καλά. Η Τηγανιά είναι αύριο. Ναι, ναι, αύριο, αύριο. Ναι, ναι, ναι. Αύριο. Λοιπόν, όλη η Κύπρος να είναι εκεί κοντά σας για να σπάσουμε το ρεκόρ, κύριε Τάσου. Και δεν θα φύγει κανένας νηστικός, μάλιστα. Όχι, αυτό να είναι βέβαιο. Είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, θα μιλήσουμε να δούμε την Παρασκευή αν το σπάσατε το ρεκόρ ή όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να μην το σπάσουμε, θα εκτιμηθεί. Όχι, η προσπάθεια εκτιμείται πάντα, λίμωνο, ναι. Αυτό είναι, διότι είναι ένα δύσκολο θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας.